Η συγκεκριμένη φωτογραφία είναι η πρώτη φωτογραφία desktop που είχα στον πρώτο μου υπολογιστή που μου αγόρασαν οι γονείς μου τις τελευταίες τάξεις του δημοτικού. Και εκείνη την εποχή, επειδή δεν μιλούσα πάρα πολύ καλά αγγλικά και δεν καταλάβαινα ακριβώς σε τι χρησιμεύει το ίντερνετ, περνούσα πάρα πολλή ώρα κοιτάζοντας φωτογραφίες και ανάλογα με αυτό που καταλάβαινα να τις ταξινομώ σε φακέλους στον υπολογιστή μου. Η φωτογραφία απεικονίζει ένα άλογο το οποίο βρίσκεται σε ελεύθερη πτώση με μια νεαρή αναβάτρια. Και εκτός του ότι ούτως ή άλλως, ειδικά στα παιδικά μου μάτια, ήταν μια πάρα πολύ εντυπωσιακή εικόνα, μου εξήταρε ακόμα πιο πολύ το ενδιαφέρον το γεγονός ότι δεν μπορούσα να δω, επειδή ο φωτογραφικός φακός βρισκόταν στο ύψος του κοινού που παρακολουθεί, δεν μπορούσα καθόλου να καταλάβω πού μπορεί να προσγειώνεται ένα άλογο όταν πέφτει από τέτοιο ύψος. Από τις πρώτες μου υποθέσεις ήταν ότι επρόκειτο για μια ανθρωποθυσία, όπου ο άνθρωπος πάνω στην εξέδρα είναι ο Δήμιος και η κοπέλα τιμωρείται για κάποιο αδίκημα που έχει διαπράξει. Οπότε δεν υπήρχε κάπου να προσγειώνεται, το ζητούμενο ήταν να πεθάνει. Καθώς περνούσαν τα χρόνια και την ξαναεπισκεπτόμουν, άρχισα σιγά σιγά, ανάλογα με τις πληροφορίες που είχα, να αναπροσαρμόζω κάπως την υπόθεσή μου, και καθώς περνούσαν τα χρόνια, πλέον μπορούσα να πω ότι βρισκόμαστε μάλλον στις αρχές του 20ου αιώνα, όπως φαίνεται και από τον ντύσιμο του κοινού, και σε μια δυτική χώρα, και άρχισα σιγά σιγά να πιστεύω ότι το πιο πιθανό είναι να πρόκειται για κάποιο γύρισμα ταινίας και πιο συγκεκριμένα western, γιατί όντως αν είχα πέσει μέσα και η φωτογραφία είχε τραβηχθεί το 1910-15, ήδη το Hollywood μετρούσε πάρα πολλές υπερπαραγωγές, οπότε κατά πάσα πιθανότητα επρόκειτο για μια κασκαντέρ η οποία εκτελεί αυτό το εντυπωσιακό σάλτο, ίσως από κάποια σκηνή κυνηγητού. Η συγκεκριμένη υπόθεση ήταν η επικρατέστερη από τις διάφορες που είχα κάνει και ουσιαστικά η αλήθεια αποκαταστάθηκε μόλις πέρσι, όταν κατά τύχη ο αλγόριθμος του ίντερνετ μου έβγαλε μια αντίστοιχη φωτογραφία και μπαίνοντας κατευθείαν να ψάξω και να δω, να λυθεί επιτέλους αυτό το μυστήριο, συνειδητοποίησα ότι δυστυχώς είχα πέσει έξω, δεν πρόκειται για κάποιο γύρισμα ταινίας, αλλά ουσιαστικά είναι ένα ντοκουμέντο. Η φωτογραφία έχει τραβηχθεί το 1892 στο Atlantic Pier της Νέας Υόρκης και αποθανατίζει ένα νούμερο, ένα show που εκείνη την εποχή ήταν πάρα πολύ δημοφιλές, κατά το οποίο από μία ξύλινη εξέδρα 5 με 6 ορόφων, μία αναβάτρια με το άλογό της βουτούσε στο κενό και προσγειωνότανε, αυτό δεν θα το μάντευα ποτέ, σε μία δεξαμενή νερού. Η συγκεκριμένη ιδέα άνοικε σε έναν performer άγριας δύσης, ο οποίος το 1881, και ενώ διέσχιζε με το άλογό του μία γέφυρα στην Νεμπράσκα, η γέφυρα υποχώρησε με αποτέλεσμα να βρεθεί αυτός και το άλογό του μέσα στο ποτάμι. Είχε λοιπόν αυτή την ιδέα να δημιουργήσει ένα τέτοιο show. Ο ίδιος δεν συμμετείχε ποτέ. Απλά ο γιος του ήταν αυτός που κατασκεύασε για πρώτη φορά την εξέδρα και η κόρη του, η Λορένα Κάρβερ, έγινε η πρώτη αναβάτρια. Τα άλογα βουτούσαν 2 με 6 φορές ημερησίως, σχεδόν σε καθημερινή βάση. Πρόκειται για μια πάρα πολύ επικίνδυνη πρακτική, διότι τα άλογα κινδύνευαν από κατάγματα, εσωτερικές αιμορραγίες, τραυματισμούς στη σπονδυλική στήλη. Παραδόξως όμως, για τις αναβάτριες ήταν ακόμα πιο επικίνδυνο. Η πιο γνωστή μάλιστα αναβάτρια, η Σονόρα Webster, η οποία ξεκίνησε να κάνει καταδύσεις το 1924, το 1931 είχε ένα ατύχημα, επειδή κατά τη διάρκεια της πρόσκρουσης του αλόγου με το νερό δεν πρόλαβε να κλείσει πολύ καλά τα μάτια της, έπαθε αποκόλληση αμφιβληστροειδούς, με αποτέλεσμα να μείνει τυφλή για το υπόλοιπο της ζωής της. Έκρυβε τη συγκεκριμένη πληροφορία από το κοινό της για τα επόμενα 10 χρόνια που συνέχισε να είναι εν ενεργεία. Και η ίδια, η οποία πέθανε 99 χρονών, στην αυτοβιογραφία της δήλωνε το πόσο χαρούμενη ήταν να συμμετέχει σε ένα τέτοιο νούμερο, το πώς ήταν η ζωή της, ότι δεν αντιλαμβανόταν καθόλου τον κίνδυνο και ότι τα άλογα λάτρευαν να εκτελούν το συγκεκριμένο σάλτο. Στην πραγματικότητα, βέβαια, ακόμα και ο τίτλος «Άλογο κατάδυσης» είναι λίγο παραπλανητικός, γιατί, όπως είπα και με την πλατφόρμα, το άλογο δεν παίρνει την απόφαση να πηδήξει, απλά υποχωρούσε η πλατφόρμα με αποτέλεσμα ουσιαστικά απλά να πέφτει στο κενό, ή πολλές φορές όταν
αντιδρούσε, ο άνθρωπος που βρισκόταν πάνω στην εξέδρα έκανε ηλεκτροσόκ. Να σημειώσω ότι το συγκεκριμένο θέμα απαγορεύτηκε μόλις το 1978 και αυτό λόγω έντονων αντιδράσεων από ακτιβιστές για τα δικαιώματα των ζώων, ενώ στην πραγματικότητα για τις αναβάτριες ήταν ακόμα πιο επικίνδυνο από ό,τι ήταν για τα ζώα. Εφόσον όμως ήταν προσωπική τους επιλογή, δεν μπορούσε κάποιος να παρέμβει και ακριβώς αυτή η οικειοθελής ανάγκη ή τέλος πάντων το ότι δεν σε νοιάζει το σε τι βαθμό θέτεις την υγεία σου ή την σωματική σου ακεραιότητα σε κίνδυνο προκειμένου να κάνεις αυτό που αγαπάς ή αυτό που θεωρείς ότι είναι το σωστό για την τέχνη σου, θυμήθηκα το πώς κατά τη διάρκεια των σπουδών μου στην επαγγελματική σχολή χορού είχαμε πάρα πολύ, χωρίς να το ομολογούμε άμεσα, αυτή την ανάγκη κακοποίησης του σώματος, σε τέτοιο βαθμό μάλιστα από πάρα πολλοί συμφοιτητές μου, όταν επισκεπτόμασταν τον φυσιοθεραπευτή, σαν τάξη, αν δεν τους έβρισκε αν δεν είχαν κάποιο τραυματισμό ή κάποιο κάταγμα ή κάποια φλεγμονή πάνω στο σώμα τους, αυτό σήμαινε ότι δεν αγαπούσαν αρκετά αυτό που κάνουν και ότι δεν ήταν αρκετά καλοί σε αυτό, ότι δεν αφοσιωνόντουσαν στην τέχνη τους στον βαθμό που έπρεπε. Fun fact, το 1991 η Disney γύρισε μια ταινία αφιερωμένη στη ζωή της Honora Webster, η οποία λέγεται «Ατίθασες καρδιές», και καθώς το συγκεκριμένο θέμα ξαναβγήκε στην επικαιρότητα, ο Donald Trump εκείνη την εποχή αγόρασε το Atlantic Piers και θέλησε να ξαναεπαναφέρει τα συγκεκριμένα θεάματα. Φυσικά, ακτιβιστές παρενέβησαν, δεν συνέβησε ποτέ αυτό και μάλιστα ο διευθυντής της φιλοζωικής εταιρείας της Αμερικής δήλωσε ότι αυτό είναι ένα φιλεύσπλαχνο τέλος σε μια κολοσιαία ηλίθια ιδέα. Το μόνο βιβλίο χορού που υπήρχε στο πατρικό μου, στη βιβλιοθήκη μας, ήταν ένα λεύκομα με φωτογραφίες, το οποίο ήταν αφιερωμένο στην ιστορία του άντρα χορευτή, τη θέση δηλαδή που έχει ο άντρας στο χορό και πιο συγκεκριμένα στο μπαλέτο. Ήταν μετάφραση Αλέξη Κοστάλα και μου άρεσε πολύ να χαζεύω τις φωτογραφίες και μία από τις αγαπημένες μου φωτογραφίες ήταν αυτή, η οποία όταν την πρωτοαντίκρισα θεώρησα ότι πρόκειται για ένα παιχνίδι ρόλων όπου τον γυναικείο ρόλο τον παίζει ένας άντρας και τον αντρικό ρόλο μια γυναίκα. Η λεζάντα από κάτω έγραφε «Η Καρλώτα Ζαμπέλη έχει για καβαλιέρο τη Στρουμπουλή Αντωνίν Μενιέ». Δύο γυναίκες λοιπόν, τα πρότυπα ομορφιάς λίγο με εξέθεσαν, αλλά πάλι ήταν η μόνη φωτογραφία στο συγκεκριμένο λεύκομα που αναπαριστούσε δύο γυναίκες χορεύτριες. Προσπαθώντας από το στούντιο του φωτογράφου και από την ανάλυση φωτογραφίας, υποθέτω ότι η φωτογραφία τραβήχτηκε στα τέλη του 19ου αιώνα, από τα ονόματα μάλλον στη Γαλλία. Και αρχικά η πρώτη μου υπόθεση είναι ότι ενδεχομένως εξυπηρετούσε την πλοκή, κάποια Ροζαλίντα σεξπιρική του χορού, ενώ κάτι τέτοιο. Αλλά επειδή εκείνη την εποχή έτυχε να δω πρόσφατα και τον Billy Elliot, όπου υπήρχε η λίμνη των κύκνων του Matthew Byrne, όπου όλο το μπαλέτο χορεύονταν από άντρες, ή τα μπαλέτα του Τροκαντερό που διαφημίζονταν στην τηλεόραση, που άντρες ντυμένοι γυναικεία κάνανε σατιρικά νούμερα με βάση το κλασικό ρεπερτόριο, θεώρησα ότι θα μπορούσε να πρόκειται και απλό για μια χορογραφική πρόταση, μια σκηνοθετική ελευθερία, που γιατί όχι τον αντρικό ρόλο να τον χορέψει μια γυναίκα. Η συγκεκριμένη φωτογραφία ξαναμπήκε στη ζωή μου, εμφανίστηκε κατά τη διάρκεια των σπουδών μου στο πρώτο έτος της επαγγελματικής σχολής χορού, όπου κατά τη διάρκεια ενός θεωρητικού μαθήματος η καθηγήτρια μας έδειξε μια αντίστοιχη φωτογραφία, όπου πάλι δύο γυναίκες χόρευαν ένα κλασικό παντεντέ. Πριν προλάβω να μοιραστώ την πληροφορία μου, μας παρουσίασε μια δεύτερη γραβούρα του 19ου αιώνα, όπου παρουσίαζε μια μπαλαρίνα και από πίσω της τον καβαλιέρο της και από κάτω η λεζάντα έγραφε «Το μόνο αρνητικό σε μια χορεύτρια είναι ότι πολλές φορές είναι αναγκασμένη να σέρνει από πίσω της έναν άντρα χορευτή». Αλλάζει πολύ τα δεδομένα μου, η συγκεκριμένη γραβούρα. Η καθηγήτρια μας αποκάλυψε την αλήθεια, ότι αυτό ουσιαστικά που εγώ πίστευα ότι είναι μια χορογραφική άδεια, πρόκειται περισσότερο για μια λύση ανάγκης.
Θα εξηγηθώ αμέσως. Ενώ ουσιαστικά τα πρώτα χρόνια του χορού, από την ίδρυση του μπαλέτου, από την ίδρυσή του από τον Λουδοβίκο τον 14ο, ήταν μια κυρίως αντρική υπόθεση, καθώς και τους γυναικείους ρόλους τους χόρευαν άντρες. Το θέατρο ήταν ένας χώρος αμφιβόλου ηθικής για μια γυναίκα, ενώ η αλτικότητα, οι στροφές, όλο αυτό το εκτόπισμα πάνω στη σκηνή, εκείνη την εποχή θεωρούταν μια καθαρά αντρική ιδιότητα και όλη η δεξιοτεχνία, τα βήματα ήταν φτιαγμένα γύρω από την αντρική παρουσία. Μάλιστα, πολλά εγχειρίδια καλών τρόπων εκείνης της εποχής, διαβάζω ενδεικτικά ενός κυρίου που λέγεται De Saint-Hubert, λέει: όλοι γνωρίζουμε ότι ένας ευγενής για να λέγεται ευγενής πρέπει να γνωρίζει ξυφασκία, υπασία και χορό. Και όντως μετά θυμήθηκα ότι τα ονόματα που ήξερα μεγάλων χορευτών εκείνης της εποχής ήταν όλα αντρικά. Από τον Γκαετάνο Βεστρίς, τον Ζανοβέρ, ο Ζιλπερό, ο Κάρεϊ. Οπότε η παρουσία του άντρα στα πρώτα χρόνια του κλασικού μπαλέτου ως επαγγελματικά ήταν σε μεγάλο βαθμό συνυφασμένη με τον άντρα. Η μεταστροφή που παρατηρείται τον 19ο αιώνα είχε να κάνει περισσότερο με την αλλαγή εικόνας του άντρα. Ουσιαστικά με την πτώση της μοναρχίας και την αλλαγή του καθεστώτος που συνέπεσε με την άνοδο της αστικής τάξης, η καινούργια εικόνα του άντρα που ήταν ένας άντρας που για πρώτη φορά ψήφιζε, είχε εμπορικές φιλοδοξίες, ήταν μια εικόνα η οποία δεν μπορούσε να συνδεθεί στα μάτια του κόσμου με την εικόνα του ευγενούς, λίγο ράθιμου, που βάφεται, που εκθέτει το σώμα του έναντι χρημάτων. Οπότε, επειδή αυτές οι δύο διαφορετικές εικόνες δεν μπορούσαν να μπουν στο ίδιο κάδρο, άρχισε σιγά σιγά να εκτοπίζεται η παρουσία του άντρα σε τέτοιο βαθμό που μέχρι τα τέλη του 19ου αιώνα οι αντρικοί ρόλοι άρχισαν να χορεύονται μόνο από γυναίκες. Ο γαλλικός τύπος της εποχής είναι πάρα πολύ ενδεικτικός. Θέλω να διαβάσω κάποια αποσπάσματα. Το συγκεκριμένο, το Émile Gautier, ένας πολύ γνωστός κριτικός χορού και θεωρητικός τέχνης εκείνης της εποχής. Δεν υπάρχει στα αλήθεια τίποτα πιο απεχθές από έναν άντρα που επιδεικνύει έναν κόκκινο λαιμό, χοντρά μειώδη χέρια και πόδια, σαν έναν οριακού αστυνόμου, ενώ ο ολόκληρος βαρύς αντρικός σκελετός του τρέμει με τα άλματα και τις πυρουέτες του. Στη συνέχεια γίνεται ακόμα πιο συγκεκριμένος. Ο άντρας χορευτής είναι κάτι τόσο τερατώδες και αναξιοπρεπές που ούτε να το διανοηθούμε δεν μπορούμε. Το συγκεκριμένο είναι απόσπασμα από το Le Journal des Débats του 1933. Από το ίδιο περιοδικό, 1832, κριτική για το μπαλέτο «Πειρασμός». Το μπαλέτο είναι εγωιτευτικό. Φανταστείτε, δεν υπάρχουν παρά μόνο γυναίκες και ούτε ένας άντρας να λερώνει το αποτέλεσμα. Μετά από το βοντβίλ, δεν ξέρω τίποτα πιο ιδιαστικό από έναν άντρα χορευτή. Για κανένα λόγο δεν μπορώ να αναγνωρίσω στον άντρα το δικαίωμά του να χορεύει δημόσια. Μάλιστα, και πολύ μεγάλοι χορευτές εκείνης της εποχής δεν γλίτωσαν από τη γλώσσα των κριτικών. Ο Ζανάν συγκεκριμένα αναφέρει τον Ιούνιο του 1836. Γνωρίζουμε ότι ο Κάρεϊ είναι ένας από τους λίγους χορευτές που έχουν κλείσει τα στόματα των κριτικών με την δεξιοτεχνία του. Δεν πρέπει όμως να ξεχνούμε ότι οι άντρες που φτιάχτηκαν κατ' εικόνα του Θεού δεν ταιριάζουν στο θεατρικό χορό, γιατί κινδυνεύουν να χάσουν τη ταυτότητά τους και να γίνουν μια αισχρή χορεύτρια αντρικού φύλου. Δεν χαρίζεται. Δεν νομίζω ότι χρειάζεται να διαβάσω. Είναι άπειρα τα αποσπάσματα που πάνω κάτω το μήνυμα είναι πολύ σαφές. Για κανένα λόγο ο άντρας δεν πρέπει να χορεύει δημόσια, διότι εκθέτει, όπως αναφέρει μάλιστα και πιο χαριστικά ο Γκοτιέ αργότερα, ένας άντρας που χορεύει είναι ένας κίνδυνος για την αντρική ταυτότητα, την δική σας και τη δική μου. Φαίνεται ότι η μόνη ιδιότητα την οποία αναγνώριζαν ως αντρική ήταν αυτή της δύναμης. Και αυτό το λέω γιατί σε ρόλους character, οι πιο δυναμικούς, οι ζογκλέρ, οι πιο ακριβατικούς ρόλους στα μπαλέτα δεν είχαν θέμα με τους χορευτές. Η βασική τους ένσταση, που εκεί θεωρούνταν ότι πραγματικά εκτίθεται ο άντρας, ήταν στον Danseur Noble, όπου έφερε μια θηλυπρέπεια, που η θηλυπρέπεια δεν ξέρω αν είναι ακριβώς σωστή λέξη, ουσιαστικά έφερε την εικόνα του ευγενούς, του προηγούμενου αιώνα. Και σήμερα, κατά μία έννοια, αν ένας άνθρωπος, αν ένας άντρας χορευτής επιλέξει να ασχοληθεί με το hip-hop ή με την capoeira, κάτι το οποίο είναι πιο συμβατό με τις αντρικές ιδιότητες, δεν υπάρχει θέμα ως προς την σεξουαλικότητά του. Εκεί που υπάρχει θέμα είναι σε κάτι λίγο πιο μουσικοκινητικό, σάλσα, σάμπα, μπαλέτο. Δηλαδή εκεί πέρα ξεκινούν λίγο τα προβλήματα. Επειδή βέβαια κάθε νόμισμα έχει και την καλή πλευρά του και την κακή, εγώ για παράδειγμα, ακριβώς λόγω αυτής της ιδιότητας, το ότι είμαι άντρας, δεν έχω πληρώσει σχεδόν τίποτα ούτε στην αριστεροτεχνική ούτε στην επαγγελματική σχολή που πήγαινα.
επειδή ακριβώς δεν είναι πάρα πολλοί άντρες χορευτές, υπάρχει αυτή η τακτική από πολλές σχολές ουσιαστικά να μας κάνουν δώρο την εκπαίδευση. Κάτι που αν ήμουν γυναίκα φυσικά θα μου είχε κοστίσει πάρα πολλά λεφτά και μπορεί και να μην μπορούσα και να το κάνω. Θα ήθελα να αναφέρω ένα απόσπασμα από την εισαγωγή ενός βιβλίου του Αμερικανού ανθρωπολόγου Ray Birdwhistell τη δεκαετία του 60, ο οποίος αναφέρει ένα σχόλιο του καθηγητή του, το οποίο λέει: «Ο κομμουνισμός δεν μπορεί να διαρκέσει. Μια χώρα στην οποία οι άντρες είναι χορευτές μπαλέτου και οι γυναίκες γιατροί είναι διαστραμμένη και θα καταρρεύσει σαν τη Ρώμη». Αρκετά σαφές. Με τα πολλά τελικά έγινα επαγγελματίας χορευτής και η συγκεκριμένη φωτογραφία είναι από την πρώτη μου δουλειά. Μας την έδειξε η χορογράφος κατά τη διάρκεια ενός research στην πρόβα, όπου δείχνοντας την, ζήτησε από μένα και τους χορευτές μου να τις πούμε τι βλέπουμε, τι καταλαβαίνουμε από τη συγκεκριμένη φωτογραφία. Εγώ έχοντας κάνει εξάσκηση, λέω: παιδιά, εγώ θα σας πω. Θεωρώ ότι βρισκόμαστε κατά πάσα πιθανότητα κάπου στις αρχές της δεκαετίας του 1930. Έχει κάποιες πινακίδες πίσω αγγλόφωνες, άρα βρισκόμαστε ενδεχομένως, γιατί όχι, στην Αμερική. Αλλά το βασικό μου πρόβλημα είναι ότι δεν μπορούσα καθόλου να καταλάβω περί τίνος πρόκειται, γιατί ήταν σαν ένα κολάζ από άσχετες εικόνες. Θα μπω λίγο να την περιγράψω. Σε κεντρικό πλάνο έχουμε 4 χορευτές που χορεύουν κάτι σαν blues, μία μπάντα που παίζει πίσω τους και γύρω-γύρω υπάρχουν κάποιες νοσηλεύτριες που περιθάλπτουν ασθενείς, ενώ πλήθος γύρω-γύρω τους παρακολουθεί. Και μάλιστα η πινακίδα πίσω γράφει μεγάλα γράμματα «Προσοχή». Η υπόθεσή μου, που ήταν και των περισσότερων από τους συναδέλφους μου, ήταν ότι μάλλον πρόκειται για κάποιο είδος dance therapy, κάποια έρευνα, η οποία τότε μπορεί να βρισκόταν και στα πρώτα της βήματα, όπου κάποια ζευγάρια χορεύουν μπροστά σε ασθενείς και οι εμπειρογνώμονες γύρω-γύρω κρατάνε σημειώσεις ή βλέπουν τα αποτελέσματα ή μη της συγκεκριμένης επαναστατικής μεθόδου για εκείνη την εποχή. Καμία σχέση. Απολυθήκαμε όλοι το επόμενο 5 λεπτό, διότι η χορογράφος μας αποκάλυψε και μάλιστα μας παρότρινε να δούμε και μια ταινία, πολύ ωραία, την είδα μετά, το «Σκοτώνουν τα άλογα όταν γεράσουν» με την Τζέιν Φόντα, όπου η συγκεκριμένη φωτογραφία είναι ένα ντοκουμέντο από μια πολύ γνωστή μορφή θεάματος τότε, που λεγόταν «Μαραθώνη χορού», η αρχή έγινε το 1924, όταν μια χορεύτρια ονόματι Alma Cummings χόρεψε συνεχόμενα για 27 ώρες. Αυτό προσέλκυσε πάρα πολύ το ενδιαφέρον του τύπου και πάρα πολλές ενζενοί ή κοπέλες που ήθελαν να ασχοληθούν με τον κινηματογράφο μιμήθηκαν το παράδειγμά της και έτσι δημιουργήθηκε μια αυθόρμητη μορφή ψυχαγωγίας μέσα σε όλη την τρέλα της δεκαετίας του 20, μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Και ξεκίνησαν λοιπόν αυτή η μαραθώνη χορή, κάτι σαν το παραμύθι του Hans Christian Andersen. Βέβαια δεν υπήρχε κακός μάγος εκεί πέρα, το κάνανε οικειοθελώς. Το turning point όμως είναι ότι το 1929, μετά το οικονομικό κράχ, όπου χιλιάδες άνθρωποι βρεθήκαν στον δρόμο ή μείναν άνεργοι, το συγκεκριμένο αθώο, κατά μία έννοια, θέαμα άλλαξε εντελώς ταυτότητα και ουσιαστικά πλέον άρχισε να οργανώνεται στη μορφή ραδιοφωνικού reality, όπου άνθρωποι οι οποίοι είχαν ανάγκη από χρήματα δηλώναν συμμετοχή μαζί με τον παρτενέρ τους και έπρεπε να χορεύουν ασταμάτητα, δικαιούτουσαν μόνο 1/4 ξεκούρασης την ώρα και χόρευαν μέχρι τελικής πτώσης, μέχρι να μείνει όρθιο μόνο ένα ζευγάρι, το νικητήριο. Οι συγκεκριμένες εκδηλώσεις μπορούσαν να διαρκέσουν από λίγες εβδομάδες μέχρι και 5-6 μήνες. Ένας άλλος πολύ σημαντικός παράγοντας που μπούσταρε τόσο πολύ τα συγκεκριμένα θεάματα είναι ότι από το πουθενά μπορούσαν να δημιουργηθούν πάρα πολλά καινούργια πόστα εργασίας. Υπήρχαν μάγειρες που μαγείρευαν, μασέρ, νοσοκόμοι, γιατροί, δημοσιογράφοι, μουσικοί. Και ακριβώς για αυτό το λόγο κιόλας, μετά, όταν πέρασε η οικονομική ύφεση, σιγά-σιγά το κοινό άρχισε να χάνει και τον ενδιαφέρον του και τελικά, τέλος πάντων, εγκαταλείφθηκαν. Το αστείο είναι ότι όταν εγώ αυτό το μοιράστηκα αργότερα με την θεία μου στην Αμερική, η οποία όταν ήταν μικρή παρακολουθούσε, γιατί ήταν πολύ δημοφιλές. Τότε ήταν και οι πρώτες μέρες του ραδιοφώνου, οπότε ο κόσμος ήταν μονίμως τι παίζει το ραδιόφωνο, τι γίνεται. Η θεία μου, όταν της το είπα, θυμήθηκε τα παιδικά της χρόνια, πόσο της άρεσε, τι ωραία διασκέδαση που ήτανε
Και η ίδια θεία, όταν είχε πρωτογίνει το Big Brother στην Ελλάδα, θυμάμαι σε άλλη αντίστοιχη κουβέντα το πόσο έξαλλη ήταν με την ανθρώπινη κατάδια και με την σύψη και παρακμή της εποχής μας, ξεχνώντας ότι η ίδια, μάλλον η γενιά της, υπήρξε για άλλη μια φορά ακόμα πιο hardcore σε θέματα reality. Κάποια χρόνια αργότερα πήρα τελικά την απόφαση να συνεχίσω τις θεωρητικές σπουδές μου και έτσι βρέθηκα στο Παρίσι να σπουδάζω φιλοσοφία χορού και σε μία από τις εξορμήσεις μου βρέθηκα στο Μουσείο της Όπερας του Παρισιού, ένα μουσείο το οποίο είναι αφιερωμένο στην ιστορία του συγκεκριμένου ιδρύματος και γενικότερα στην ιστορία του μπαλέτου, όπου και τράβηξα τη συγκεκριμένη φωτογραφία. Συγγνώμη για την κακή ανάλυση, δεν έχω κάτι καλύτερο. Το συγκεκριμένο έκθεμα, όσο μπορείτε να διακρίνετε, αναπαριστά είναι ένα σύνολο από καμένα υφάσματα, κυτρινισμένα από τον χρόνο. Αν δείτε λίγο καλύτερα όσο διακρίνεται, υπάρχουν κάποια κορδόνια, ίχνη από μπαλένες, ένα ζευγάρι κάλτσες πάνω δεξιά και μου κέντρισε κατευθείαν το ενδιαφέρον μέσα στην αίθουσα, γιατί πάνω στην προθήκη ήταν πολύ όμορφα απλωμένο με τον φωτισμό και όταν το πρωτοείδα, επειδή το είδα καθαρά αισθητικά και φανερά επηρεασμένος από τις σπουδές μου τότε, θεώρησα ότι πρόκειται για κάποιο installation, έτσι ένα conceptual έργο τέχνης, όπου ένας εικαστικός προφανώς προσπάθησε κάπως να οπτικοποιήσει τα βάσανα της μπαλαρίνας, το πώς καίει τη ζωή της για το καλό της τέχνης της. Οπότε θεώρησα ότι πρόκειται για ένα μάλλον κακόγουστο για τα δικά μου μάτια installation. Περιέργως, όταν διάβασα το κείμενο, δεν επρόκειτο για κάποιο installation, αλλά ήταν όντως για ένα καμένο κουστούμι, το οποίο άνοικε σε μια χορεύτρια ονόματι Εμά Λιβρή, η οποία το 1858 βρήκε τραγικό θάνατο κατά τη διάρκεια ενός μπαλέτου, όταν το κουστούμι της ακούμπησε μια λάμπα γκαζιού που βρισκόταν στη σκηνή, με αποτέλεσμα να πάρει φωτιά. Δημιουργήθηκε τόσο μεγάλος πανικός, τα κουστούμια και το make-up ήταν τόσο έφλεκτα που οι συνάδελφοί της φοβόντουσαν να πλησιάσουν για να τη βοηθήσουν. Μάλιστα, ο τύπος της εποχής ανέφερε ότι έκανε 8 φορές τον γύρο της σκηνής μέχρι τελικά να παρέμβει ένας πυροσβέστης. Και μάλιστα από την τροπή της, επειδή συνειδητοποιούσε τη γύμνια της, έπαιρνε τα καμένα υφάσματα και τα ξανατοποθετούσε πάνω της για να καλυφθεί. Με αποτέλεσμα να δημιουργήσει ακόμα πιο βαθιά εγκάβματα. Η εν λόγω χορεύτρια υπέκυψε τελικά στους τραυματισμούς της και πέθανε από συψαιμία 8 μήνες αργότερα. Το πρώτο ερώτημα που μου γεννήθηκε είναι ότι, μια ενδιαφέρουσα ενδεχομένως ιστορία, αλλά τι δουλειά έχει ένα προσωπικό τραγικό συμβάν σε ένα μουσείο αφιερωμένο στο χορό? Και σε περαιτέρω έρευνα που έκανα, συνειδητοποίησα ότι αυτό δεν ήταν κάποιο μεμονωμένο τραγικό συμβάν, αλλά ήταν ένα πολύ συχνό φαινόμενο καθ' όλη τη διάρκεια του 19ου αιώνα, το οποίο μάλιστα ο αγγλικός τύπος της εποχής του είχε δώσει και το όνομα το ολοκαύτωμα των χορευτών. Το θέατρο εκείνη την εποχή ήταν ένας πάρα πολύ επικίνδυνος χώρος να βρίσκεσαι και ο βασικός αίτιος ήταν οι λαμπτήρες γκαζιού που άρχισαν να χρησιμοποιούνται εκείνη την εποχή και αντικατέστησαν τους παλιότερους πολυελαίους, οι οποίοι σε συνδυασμό με τα πάρα πολύ έφλακτα υλικά που βρίσκονται στον συγκεκριμένο χώρο, ήταν πάρα πολύ εύκολο να προκληθεί πυρκαγιά. Και μάλιστα, fun fact, που μου το είπε ένας φίλος μου αρχιτέκτονας, το οποίο δεν το είχα σκεφτεί ποτέ, ότι τα θέατρα εκείνης της εποχής κατασκευάζονταν έτσι, ούτως ώστε τα θεωρία των επισήμων να βρίσκονται τέρμα πίσω, όσο πιο μακριά δηλαδή γίνεται από τη σκηνή, γιατί σε περίπτωση πυρκαγιάς, που ήταν αρκετά συχνό φαινόμενο, να μπορούν οι επίσημοι να φύγουν χωρίς να μπουν σε κίνδυνο. Ενώ μετέπειτα, όταν αντικαταστάθηκαν οι λάμπες γκαζιού με τον ηλεκτρισμό, που γνωρίζουμε σήμερα, τα θεωρία μεταφέρθηκαν με βάση πλέον όχι την ασφάλεια, αλλά την ορατότητα στο υπερυψωμένο θεωρείο που βρίσκεται δίπλα στη σκηνή. Ενδεικτικά θα αναφέρω ότι το 1860 μόνο στην Αγγλία καταγράφηκαν περίπου 3.000 θάνατοι χορευτών. Αυτό που καθιστά όμως τους συγκεκριμένους θανάτους ακόμα πιο τραγικούς είναι το γεγονός ότι θα μπορούσαν να έχουν αποφευχθεί. Τι εννοώ? Ήδη από τις αρχές του 16ου αιώνα υπήρχαν μέσα προστασίας. Χαρακτηριστικά υπάρχει μια τεχνική, δεν ξέρω τον όρο της, πώς μεταφράστηκε στα ελληνικά, το οποίο λέγεται cartonizing.
με βάση το οποίο πέρανε τα ρούχα και τα βυθίζανε σε μια ουσία η οποία λέγεται άλουμ, στιπτηρία στα ελληνικά, με αποτέλεσμα να γίνονται τα ρούχα πυρήμαχα. Βρέχαν τις κουίντες, υπήρχαν προστατευτικά μέτρα. Τι συνέβαινε όμως? Επειδή η συγκεκριμένη τεχνική έκανε τα ρούχα θαμπά και δίσκαμπτα και δύσκολο να μεταφερθούν, αλλά κυρίως για αυτόν που τα φορούσε ήταν αρκετό βάρος, οι χορεύτριες ουσιαστικά αρνιόντουσαν να κάνουν χρήση αυτών των προστατευτικών μέτρων, γιατί θεωρούσαν ότι περιόριζαν την τεχνική τους απόδοση. Και μάλιστα η Εμάλη Βρύ ήταν από τις μεγάλες πολέμιες των συγκεκριμένων μέτρων ασφαλείας, σε σημείο να συντάξει μια ανοιχτή επιστολή στον διευθυντή της Όπερας του Παρισιού, όπου έλεγε ενδεικτικά: «Κύριε Διευθυντά, εγώ αρνούμαι να εφαρμόσω αυτά τα μέτρα και θα συνεχίζω να χορεύω, και αναλαμβάνω την ευθύνη μάλιστα να φέρει, θα συνεχίζω να χορεύω στην παραδοσιακή μου τουτού, για να μπορώ ακριβώς να είμαι πάντα στο πικ των δυνατοτήτων μου για το καλό της τέχνης μου, το δικό μου και του κοινού μου». Πιστήριο μάλιστα, το οποίο χρησιμοποιήθηκε τελικά εις βάρος της στη δίκη και δεν έλαβε καμία αποζημίωση για τον θάνατό της. Για άλλη μια φορά επανέρχεται στο μυαλό μου αυτή η αίσθηση του ποια είναι τα όρια ή τι θυσίες πρέπει να κάνεις ή σε τι βαθμό πρέπει να διακινδυνεύσεις την σωματική σου ακεραιότητα ή και τη ζωή σου ακόμα. Γιατί, εντάξει, θέλω να πιστεύω ότι δεν θα κάω ποτέ ζωντανός επί σκηνής, αλλά το πώς νιώθουμε, γιατί διδασκόμαστε έτσι. Μάλιστα, θυμάμαι πολύ χαρακτηριστικά σε ένα ντοκιμαντέρ που αφορούσε την χορευτική εκπαίδευση στην Ελλάδα. Ήταν μια καθηγήτρια η οποία ανέφερε μάλιστα και με κάποια περηφάνεια για αυτά που λέει, ότι εφόσον επιλέξατε τον δρόμο του χορού, μπορώ να σας εγγυηθώ μόνο 3 πράγματα. Το πρώτο είναι ότι δεν θα έχετε ποτέ λεφτά, δεν θα έχετε ποτέ προσωπική ζωή και θα πονάτε για όλη σας τη ζωή. Επειδή οι σπουδές μου ήταν πια θεωρητικές και δεν δικαιούμουν κάποιο άλλο μπόνους λόγω φύλου, έπρεπε παράλληλα να βιοπορίζομαι, οπότε έπιασα δουλειά στο Ίδρυμα Λουί Βιτόν, το οποίο βρίσκεται στο δάσος της Βουλώνης, και εκεί πέρα υπήρχε ένα πάρα πολύ όμορφο πάρκο με παιδικές χαρές, συλλογή από φυτά, ήταν πολύ όμορφο. Και συνήθιζα μετά το τέλος της δουλειάς μου να πηγαίνω εκεί. Η φωτογραφία αυτή είναι από την ενημερωτική πινακίδα της ιστορίας του πάρκου, την οποία δεν είχε τύχει μέχρι εκείνη τη στιγμή να την παρατηρήσω. Και ξεκίνησα κατευθείαν το παιχνίδι ταυτοποίησης. Και αυτό που μου τράβηξε πάρα πολύ τον ενδιαφέρον ήταν η συμπαρουσία 2 εντελώς ετερογενών πληθυσμών στο ίδιο κάδρο. Και η πρώτη μου αντίδραση, φανερά επηρεασμένος από τον Τιτανικό, είναι ότι επρόκειτο για μία περισυλλογή ναυαγών, επιζώντων από κάποιο ναυάγιο, οι οποίοι λόγω κρύου το λιμενικό τους είχε προμηθεύσει με γούνες και οι ανήσυχοι συγγενείς ψάχνανε μέσα στους επιζώντες τους φίλους τους, τους συγγενείς τους. Εντελώς άκυρο, δεδομένου ότι στη Βουλώνη δεν υπάρχει καν θάλασσα. Και παρατηρώντας την λίγο καλύτερα, ουσιαστικά το δεύτερο φάουλ είναι ότι οι άνθρωποι που είναι μπροστά στο πλάνο ουσιαστικά είναι διαφορετικής φυλής, μάλλον Ινουιτ. Οπότε, στην προσπάθειά μου να καταλάβω τι έβλεπα, θυμήθηκα ότι όσο καιρό ζούσα στην Αθήνα, για κάποιο διάστημα, δούλευα σαν χορευτής σε κυνήγι θησαυρού που διοργανωνόταν από μια εταιρεία για να ψυχαγωγεί ξένους επιχειρηματίες, οι οποίοι ερχόντουσαν στην Ελλάδα για να κάνουν συνέδρια. Και συγκεκριμένα εγώ ήμουν αντιμένος ζορμπάς έξω από το θέατρο Ηρώδου του Αττικού και δίδασκα σιρτάκι στους συγκεκριμένους επιχειρηματίες που συμμετείχαν στα συνέδρια. Οπότε θεώρησα ότι είναι πολύ πιθανό και η συγκεκριμένη φωτογραφία να είναι από κάποιο ταξίδι όπου οι άνθρωποι αυτοί εκθέτουν τον τρόπο που ζουν, την παράδοσή τους, σαν μια μορφή ψυχαγωγίας. Πάλι όμως ξεχνάω ότι βρίσκομαι στη Βουλώνη, οπότε αυτή η υπόθεση δεν παίζει.
και μάλιστα τα κτίρια από πίσω είναι δυτικά, οπότε εκεί πέρα έκανα μία αντιστροφή και λέω δεν θα ήταν πολύ παράλογο σε μια εποχή όπου δεν υπήρχε η άνεση του να πάρω το αεροπλάνο και να κάνω μακρινά ταξίδια ή δεν ξέρω, με θέματα εμβολιασμών, υγείας, δεν ξέρω. Μπορεί να υπήρχαν να φέραν, αφού δεν μπορώ να πάω εγώ να κάνω σαφάρι, φέρνω το σαφάρι έξω από το σπίτι μου. Η συγκεκριμένη υπόθεση δεν είναι πολύ μακριά από την πραγματικότητα. Το πάρκο είχε ιδρυθεί το 1878, ονομαζόταν Εθνολογικό Πάρκο, όπου εξέθεταν σε μορφή θεάματος εξωτικούς λαούς. Ο κόσμος έκοβε εισιτήριο και παρακολουθούσε τους συγκεκριμένους ανθρώπους να εκτελούν παραδοσιακούς χορούς, να μαγειρεύουν πιάτα της φυλής τους. Αφού εκθέτω ζώα και φυτά, για ποιο λόγο να μην εκθέτω και ανθρώπους. Ενώ ξεκίνησε σαν μια ιδιωτική πρωτοβουλία επιχειρηματιών, πάρα πολύ σύντομα, το συγκεκριμένο θέμα υιοθετήθηκε και από τα Υπουργεία Απικιών, τα οποία ουσιαστικά βρήκαν μια πάρα πολύ καλή αφορμή να νομιμοποιήσουν στον Ευρωπαίο την ιδέα της απικιοκρατίας. Εφόσον αυτοί οι άνθρωποι παρουσιάζονται σε μια πρωτόγονη ή φυσική κατάσταση, σε αυτή την περίπτωση ο Ευρωπαίος τους εκπολιτίζει και δεν υπάρχει κάποιο ηθικό θέμα. Και εδώ πέρα να τονίσουμε ότι φυσικά τα συγκεκριμένα πάρκα δεν είχαν καμία εγκυρότητα. Παρουσίαζαν απλά το κλισέ του Ευρωπαίου για την εκάστοτε φυλή και μάλιστα πολλές φορές υπήρχαν φυλές που παρουσιάζονταν ως κανίβαλοι ενώ δεν ήταν, ή τονίζονταν πάρα πολύ χαρακτηριστικά η φυλή των πυγμαίων, για παράδειγμα στο Κονγκό, επειδή έχουν μικρότερο ύψος και είχαν τότε την τακτική να πριονίζουν τα δόντια τους, χρησιμοποιούνταν πάρα πολύ και με πολύ επικίνδυνο τρόπο, ακόμα και σαν μια εξελικτική γραμμή. Μάλιστα, στους Ολυμπιακούς Αγώνες του 1904 είχε γίνει ολόκληρη εξελικτική παρέλαση που παρουσιάζονταν οι φυλές ανάλογα με την πρόοδο που είχαν διανύσει. Σε διεθνείς εκθέσεις ήταν πάρα πολύ συνηθισμένο, μάλιστα είδα μια αρκετά σοκαριστική κάπου φωτογραφία διαφημιστική, όπου παρουσιαζόταν ένας δυτικός άντρας, ένα ερωτηματικό και από δίπλα ένας χιμπατζής και από κάτω η λεζάντα έγραφε «Βρες τον κρίκο που λείπει». Αυτό ήταν ένα διαφημιστικό τρίκ ουσιαστικά για να εξάψει την περιέργεια του κοινού το ποια φυλή από τους πρωτόγονους λαούς θα εκθέσουμε σήμερα. Να σημειώσω εδώ ότι η τελευταία εθνολογική έκθεση έγινε μόλις το 1958 στο Βέλγιο, ένα χρόνο πριν την ανεξαρτητοποίηση του Κονγκό, που ήταν βελγική απικία. Η πρώτη πληροφορία που μου ήρθε στο νου είναι ότι και σήμερα ακόμα τα ελληνικά και τα αιγυπτιακά έργα τέχνης βρίσκονται στο Λούβρο, ενώ οτιδήποτε έχει να κάνει με εξωτικούς λαούς ή με αφρικανική τέχνη, ακόμη και σήμερα στο Παρίσι εκτίθεται στο Μουσείο του Ανθρώπου. Η απουσία κριτικού λόγου στον τύπο της εποχής με έκανε ουσιαστικά να αναρωτιέμαι κατά πόσο το κοινό τότε αντιλαμβανόταν την απόσταση ανάμεσα σε αυτό που έβλεπε και την αυθεντικότητα. Γιατί, στο παράδειγμα του Ζορμπά, οι επιχειρηματίες που ερχόντουσαν να το δούνε αντιλαμβανόντουσαν ότι απλά πρόκειται για μια έκθεση του εθνικού μας κιτς. Δεν πίστευαν ότι είναι κάτι αυθεντικό, άσχετα αν απολάμβαναν τη διαδικασία. Αυτό που μου αρέσει είναι ότι όταν έρχεσαι για πρώτη φορά σε επαφή με μια φωτογραφία, είναι λίγο σαν να μπαίνεις στη μέση μιας κινηματογραφικής προβολής και από αυτό που βλέπεις, από αυτό που έχεις στα χέρια σου, προσπαθείς να καταλάβεις αυτό που έχεις χάσει, αυτό που έχει προηγηθεί. Γιατί τελικά μια φωτογραφία, όχι αισθητικά, αλλά ως ντοκουμέντο μιας εποχής, τελικά δεν καταφέρει να μας πει πολλά για την εποχή της. Πιο πολύ εκθέτει στα μάτια μας τη δική μας. Και η πρακτική μας είναι μια πρακτική που κατά κόρον αφήνει πίσω της ίχνη, φωτογραφίες. Το συγκεκριμένο βίντεο είναι ένα ντοκουμέντο. Και αναρωτιέμαι πολλές φορές, σε μια εποχή τέτοιας ταχύτητας όπως είναι η σημερινή, για πόσα πράγματα που κάνουμε σήμερα θα νιώθουμε πολύ άβολα αύριο.